Λέγαμε χθες, λέγαμε χθες, και το είδαμε θετικά δηλαδή, όπως το νιώθουμε έτσι το λέμε, το ξέρετε αυτό, ότι αυτή η ιστορία της επινοικίασης, αν το καταλαβαίνω καλά. Με συμβολικό ενίκιο. Πραγματικά με συμβολικό, 5 ευρώ το στρέμμα. Δημόσιας γης σε νέους αγρότες. Είναι μια πάρα πολύ καλή, θετική, σοβαρή πρόταση. Και ένα κίνητρο και να γυρίσουν κάποιοι άνθρωποι πίσω στον τόπο τους, που δεν έχουν γη. Ναι, ή έχουν πτυχία που αφορούν στο αντικείμενο. Είναι για όλους. Είναι για κάποιους. Μπορεί ο καθένας. Μπορεί και ένας Αθηναίος, απόφοιτος, παραδείγματος χάρη, πτυχιούχος της γεωπονικής σχολής, να αξιοποιήσει αυτή την ιστορία. Για να μας απαντήσει. Ένας άνεργος, ένας που δεν έχει καμία σχέση με την αγροτική παραγωγή, θα μπορούσε να μπει σε μια τέτοια διαδικασία? Θα μας απαντήσει όλα αυτά ο κύριος Ντριβελέγκας, που είναι υφυπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Καλημέρα σας, είναι στο στούντιό μας στη Θεσσαλονίκη. Καλημέρα σας, κύριε Ντριβελέγκα. Καλημέρα, κύριε Υπουργέ. Καλημέρα σε εσάς και στους θεατές σας. Θα θέλαμε λοιπόν η πρώτη απλή ερώτηση είναι να δούμε λίγο τη φιλοσοφία αυτής της δράσης. Πού στοχεύει? Και μετά να πάμε σε ένα-ένα ποιος μπορεί να αξιοποιήσει στα χρηστικά, ποιος μπορεί να αξιοποιήσει αυτή την ιστορία. Είναι μια πρωτοβουλία που έχει αναλυφθεί εδώ και πάρα πολύ καιρό και έχει προετοιμαστεί και στοχεύει στο να δώσουμε τη δυνατότητα σε νέους ανθρώπους και όχι μόνον να ασχοληθούν με τη γεωργία. Για ποιο λόγο? Γιατί εμείς πιστεύουμε ότι η ενασχόληση με τη γεωργία είναι ένας από τους πιο σημαντικούς παράγοντες για να βγει η χώρα από την κρίση. Και αυτό σιγά σιγά το επιτυχάνουμε. Θέλω να σας πω, να σας δώσω μια είδηση, ότι το πρώτο τετράμινο του έτους, του 2011, οι αγροτικές εξαγωγές, οι εξαγωγές αγροτικών προϊόντων έχουν αυξηθεί κατά 25%. Επίσης, τον τελευταίο χρόνο έχουμε κάνει μεγάλο πρόοδο, έχουμε μειώσει το έλλειμμα του αγροτικού ισοζυγίου από 2,4 δισεκατομμύρια ευρώ στο 1,8. Βεβαίως αυτό δεν φτάνει. Γι' αυτό παίρνουμε πολλές πρωτοβουλίες να δώσουμε τη δυνατότητα σε νέους ανθρώπους να ασχοληθούν με την γεωργία, γιατί πιστεύουμε ότι τώρα είναι η ώρα της γεωργίας. Να σας ρωτήσω, για να πάμε λίγο επί της ουσίας, μέχρι πόσα στρέμματα μπορεί να πάρει κάποιος? Πρώτη ερώτηση. Δεν έχουμε καθορίσει τον αριθμό το πόσα, θα δούμε τις αιτήσεις. Εμείς έχουμε βάλει κάποια κριτήρια. Να τα δούμε λίγο, κύριε Υπουργέ. Ναι, ποιοι δικαιούνται να κάνουν αίτηση? Ποιοι δικαιούνται να κάνουν αίτηση? Δικαιούνται να κάνουν αίτηση όλοι, αλλά θα βαθμολογηθούν ανάλογα με κάποια κριτήρια. Ποια είναι αυτά τα κριτήρια? Πρώτον, να είναι νέος. Και πολύ σωστά είπατε ότι όχι μόνο νέος αγρότης, αλλά ένας νέος άνθρωπος που θέλει να ασχοληθεί με τη γεωργία, που είναι κάτοικος Θεσσαλονίκης, να που είμαι εδώ, και θέλει να πάει στην περιφέρειά του ή στο Κιλκής ή στην Εμαθία κτλ. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι νέος αγρότης. Νέος υπάρχει ένα όριο στην ηλικία δηλαδή? 35 ετών έχουμε πει, αλλά είμαστε ανοιχτοί να το δούμε αυτό, γιατί θα γίνει και μια συνεργασία και με τους περιφερειάρχες, τους οποίους είχαμε προχθές μια συνάντηση και τους έχουμε πει, τους έχουμε δώσει την απόφαση που έχουμε βγάλει εμείς για τα κριτήρια, την οποία βεβαίως όταν λέμε απόφαση την έχουμε έτοιμη και περιμένουμε τις δικές τους προτάσεις για να την βγάλουμε αμέσως στο διαδίκτυο. Να είναι το κτήμα του, να είναι όμορο με αυτό που είναι του δημοσίου, να είναι πτυχιούχος ΤΕΗ ή ΑΕΗ με γεωπονική κατεύθυνση, να θέλει, αν θέλει, να κάνει ζωοτροφές, γιατί το μεγάλο πρόβλημα για τους κτηνοτρόφους είναι το μεγάλο κόστος των ζωοτροφών. Όλα αυτά λοιπόν τα κριτήρια είναι αυτά τα οποία θα βαθμολογηθούν, θα έχουν κάποια μόρια, και βεβαίως θα προηγείται στην αίτηση αυτός ο οποίος έχει τα περισσότερα κριτήρια. Υπουργέ. Και το κάνουμε αυτό, παρακαλώ, κύριε Αρβανίτη, ένα λεπτό. Παρακαλώ. Το κάνουμε αυτό και το δίνουμε στους περιφερειάρχες. Οι περιφερειάρχες, οι αιρετοί, θα διαχειριστούν την ιστορία, γιατί θέλουμε να βγάλουμε από πάνω από το Υπουργείο αυτό το οποίο είχε τόσα χρόνια, ότι ήταν ένα Υπουργείο αδιαφανές, ρουσφετολογικό, και έτσι λοιπόν
Εμείς δίνουμε όλη αυτή την ιστορία, για να μην μοιράζουμε δηλαδή κατόπιν ενεργειών του Υπουργείου, δίνουμε τα κτήματα και τη διαδικασία εκεί που πρέπει να ανήκει. Τα ευεργετήματα αυτής της πραγματικά θετικής ιστορίας και κάτι άλλο σημαντικό κριτήριο. Αυτό μόνο. Είναι για όλες τις περιφέρειες. Βεβαίως. Όπου υπάρχουν. Ξεκινάει πιλωτικά τώρα από κάποιες και μετά θα συνεχιστεί. Βεβαίως. Ακριβώς όπως το είπατε, ξεκινάει από τους 4 νομούς άμεσα, αλλά πάρα πολύ γρήγορα, όταν λέμε πιθανόν και εντός του επόμενου μήνα, να ξεκινήσει και για όλες τις περιφέρειες. Ένα σημαντικό άλλο κριτήριο που ξέχασα, με συγχωρείτε, είναι ότι την καλλιέργεια που θα κάνει, το προϊόν που θα παράξει, να συνάδει με το καλάδι της περιφέρειας. Με αυτά δηλαδή που θέλουμε εμείς να προωθήσουμε. Δεν προλάβατε, γιατί ήθελα να σας ρωτήσω. Ξέρετε πολύ καλά, ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα της ελληνικής αγροτικής οικονομίας είναι ο πολυτεμαχισμός και μη ενιαία πολιτική προϊόντος ανά περιοχή. Άλλος βάζει στάρια, ο δίπλα βάζει πορτοκαλιές. Δηλαδή δεν έχουμε αυτή την ενιαία στάση και ενιαία πολιτική. Αυτό θα πάρθει υπόψη, δηλαδή ότι δίνουμε αυτές τις εκτάσεις και πριμοδοτούμε ή τουλάχιστον επιβάλλουμε ενδεχομένως αυτές τις καλλιέργειες. Να μην καλλιεργήσουν βαμβάκι, δηλαδή πάλι. Θα είναι ένα από τα... Καλά, δεν υπάρχουν επιδοτήσεις πια, αλλά λέμε. Δηλαδή εννοούμε να μην στέλνουν κατά το δοκούν, αλλά να υπάρχει μια στρατηγική από το Υπουργείο ή από το κράτος για το τι παραγωγή. Ακριβώς αυτό σας λέω. Μια κατεύθυνση. Αν μου επιτρέπετε, αυτό ακριβώς σας λέω, ότι θα υπάρξει, θα είναι η καλλιέργεια που θα κάνει να είναι συμβατή με το καλάθι των προϊόντων της περιφέρειας. Ωραία. Τι δηλαδή έχουμε προωθήσει για κάθε περιφέρεια. Και κάτι που είπατε σε σχέση με τον μικρό κλήρο, εγώ είμαι από αυτούς που θεωρώ ότι αυτό το μειονέκτημα μπορούμε να το κάνουμε πλεονέκτημα. Βεβαίως και δεν μπορούμε να ανταγωνιστούμε τις άλλες χώρες με μεγάλες εκτάσεις, αλλά έχουμε και εμείς να πάμε στο πολλαπλασιαστικό υλικό και κυρίως να πάμε στα αρωματικά φυτά. Να λοιπόν μια δραστηριότητα και μια καλλιέργεια η οποία έχει η χώρα μας πάρα πολύ μεγάλα συγκριτικά πλεονεκτήματα. Ξέρετε κύριε Αρβανίτη και ξέρετε κυρία Κασίμη ότι η τουλίπα είναι αρωματικό, είναι φυτό δικό μας. Αποτυχίω την πήραν οι Ολλανδοί. Έχουμε 7.500 αρωματικά φυτά ήδη, τα οποία έχουν πολύ μεγάλα συγκριτικά πλεονεκτήματα έναντι των άλλων χωρών και είναι συνδεδεμένα με την παράδοση και με τον πολιτισμό και με αυτά να ασχοληθούμε. Ωραία, κύριε παράδειγμα, είναι δυνατόν η χώρα μας να έχουμε παντού τσάι να εισάγουμε από την Κίνα, από την Ταϊλάνδη και λοιπά, από αυτές τις χώρες, και να μην έχουμε να καλλιεργούμε αλλά να καταναλώνουμε και τα δικά μας αρωματικά φυτά, το τσάι του βουνού και όλα, τα οποία είναι πολύ καλά και πιο ευεργετικά στην υγεία. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολλές φορές ότι πρέπει να αγαπήσουμε και εμείς οι ίδιοι την Ελλάδα και ιδιαίτερα και τα ελληνικά προϊόντα. Να πάμε λίγο στις Σέρρες, να μιλήσουμε με τους αγρότες εκεί, να δούμε τι περιμένουνε. Τι περιμένουν και τι θέλουν. Η Βίκη Κρητικού μαζί μας. Βίκη! Να, εδώ είμαι. Καλημέρα. Θα δώσω το λόγο στον Θοδωρή Χατζηγεωργίου που τον έχω δίπλα μου, όπως και άλλους αγρότες, για να μας πούν πώς άκουσαν τα λόγια του Υπουργού και τι ακριβώς ζητάτε εσείς ως νέοι αγρότες. Εσύ συγκεκριμένα είχες οικοδομικά υλικά, άφησες αυτό το επάγγελμα και ξεκίνησες στην αγροτική. Ναι, γιατί νομίζω ότι είναι ένας από τους βασικούς πυλώνες της Ελλάδας και είναι ο κύριος Υπουργός που ακούει, αγαπάμε την Ελλάδα και προσπαθούμε γι' αυτό. Από εκεί και πέρα, αν μπορέσουν και μας βοηθήσουν σαν νέους ανθρώπους να ξεκινήσουμε πιο δυναμικά από ό,τι είμαστε, νομίζω ότι θα υπάρχει άμεση ανταπόκριση και στον κόσμο και στις τσέπες μας και στα εργοστάσια και παντού, γιατί είμαστε για τη μηχανή της οικονομίας πλέον. Αυτή η παραχώρηση των χέρσων γεών θα σας διευκόλυνε περισσότερο στην δουλειά σας? Σίγουρα, γιατί βασικά το κοστολόγιο θα κατεβεί αρκετά όσον αφορά με το ενίκιο, γιατί τα ενίκια είναι αρκετά υψηλά εδώ στις περιοχές μας και σίγουρα όταν είναι στο κράτος και το κράτος θα ωφεληθεί και εμείς μαζί. Να ρωτήσω κάτι, Βίκη. Υπάρχουν στρέμματα στην περιοχή οι οποία ανήκουν στο δημόσιο και είναι ανεκμετάλλευτα? Στην περιοχή που είμαστε τώρα. Σίγουρα υπάρχουν, γιατί η περιοχή μας είναι πολύ μεγάλη των Σερών και σίγουρα υπάρχουν τέτοιες περιοχές. Να δώσουμε το λόγο στον πρόεδρο του Αγροτικού Συνεταιρισμού. Βίκη, μισό λεπτάκι, γιατί θέλει να σχολιάσει κάτι ο
κύριος Τριβελέγκας. Όχι, να βοηθήσω. Στις Σέρρες ιδιαίτερα υπάρχουν περίπου 40.000 στρέμματα αγροτικής έκτασης και άλλα τόσα περίπου κτηνοτροφικής εκμετάλλευσης. Και πάρα πολύ σωστά λέει ο νέος αγρότης ότι είναι ο βασικός πυλώνας και δίνουμε τα κτήματα αυτά, το είπατε, με συμβολικό ενίκιο 5 ευρώ το στρέμμα και για 25 χρόνια. Μάλιστα. Ναι, Βίκη. Ο πρόεδρος του Αγροτικού Συνεταιρισμού, ο κύριος Κασάπογλου, έχει κάποιες ενστάσεις. Μπορούμε να τον ακούσουμε και αυτόν. Καλή σας μέρα, κυρία Αρβανίτη, κυρία Κασίμη, κύριε Υπουργέ. Καλημέρα. Οι αγρότες περιμένουν πραγματικά τα νέα παιδιά, καταενθουσιάστηκαν με την απόφαση του Υπουργείου, περιμένουν με αγωνία αυτή την παραχώρηση των όποιων στρεμμάτων που δεν το καθορίσατε ακόμη. Από εκεί και πέρα όμως η αγωνία τους, την οποία εγώ βιώνω και πρέπει να τη μεταφέρω σε εσάς δυστυχώς, είναι η εξής. Διαφωνούμε με τον τρόπο τον οποίο θέλετε, με τις εκτιμήσεις δηλαδή, με τα κριτήρια. Λοιπόν, δεν θα βρείτε πολλούς αγρότες που να έχουν πτυχία ΑΕ και ΤΕΙ. Πρώτον. Δεύτερον, επειδή οι αγρότες δεν είμαστε τζαμπατζίδες, ούτε θέλουμε χωράφια τζάμπα, το συμβολικό αυτό ποσό θα μπορούσε να γίνει να τροποποιηθεί. Δηλαδή, μέσα σε 5 χρόνια χρεώστε τα χωράφια, μέσα σε 5 χρόνια να γίνει εξόφληση της χρέωσης και να δοθεί τίτλος στον αγρότη. Και αυτό γιατί δεν θα μπορέσει, όσα στρέμματα και αν δώσετε σε κάποιον αγρότη που έχει όμορο αγρό, εάν είναι ο αγρός του δηλαδή, μια και μιλήσατε για πολυτιμαχισμό της ελληνικής γης και είναι γνωστό ότι ο κλήρος είναι 42 στρέμματα στην Ελλάδα, δεν θα μπορέσει να κάνει καμία επένδυση. Γι' αυτό λοιπόν, και σκεφτείτε το σας παρακαλώ πολύ, ψηλαφίστε λίγο την πρότασή μας. Η πρόταση είναι να δοθεί με τίτλο και σε 5 χρόνια να εξοφληθεί ο αγρός τον οποίο θα το χρεώσετε. Πολύ. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ σαφής η πρόταση. Κύριε Υπουργέ, απαντήστε και κλείνουμε. Ένα λεπτό, γιατί ρωτάνε και τηλεθεατές, και να μας δώσετε μια συνολική απάντηση. Ρωτάει ένας κτηνοτρόφος π.χ. μπορεί ο ίδιος ή πρέπει οπωσδήποτε να έχει πτυχίο? Αυτό. Όχι, έγινε. Αυτό όχι. Και δεύτερον, αν πρέπει να έχει όμορο κτήμα ή αν δεν έχει καθόλου κτήμα, δηλαδή δεν μπορεί να νοικιάσει. Είναι αυτό που είπε ο Πρόεδρος. Περιμένουμε απαντήσεις. Μπορώ να απαντήσω? Ναι, γι' αυτό σας ρωτάω. Πρώτον, έχει γίνει, νομίζω δεν το έχουν καταλάβει καλά, αυτά όλα θα εξηγηθούν. Δεν απευθυνόμαστε μόνο σε αυτούς οι οποίοι έχουν πτυχίο ΑΕΗ και ΤΕΗ. Να γίνει και σαφές και κατανοητό. Και βεβαίως δεν έχουν όλοι. Προηγούνται. Απλά θα προηγούνται, θα έχουν κάποια μεριοδότηση παραπάνω. Ναι. Και όλοι, το έχω πει και το ξαναλέω, όλοι οι αγρότες θα μπορούν να κάνουν την αίτηση. Αλλά να σας πω κάτι, γιατί δεν είπαμε τυχαία τα νούμερα. 35 με 25 χρόνια σημαίνει ότι θα φτάσει σε μια ηλικία 60 ετών. Έτσι, γι' αυτό λέμε οι νέοι αυτοί οι οποίοι να ασχοληθούν με τη γεωργία να είναι μέχρι 35 ετών, και το τίμημα είναι συμβολικό. Να πω τον αγαπητό Πρόεδρο ότι δεν μπορούμε να μοιράζουμε χωράφια, δεν είναι τα χωράφια του πατέρα μας, είναι δημόσια γη, δημόσια περιουσία, και γι' αυτό λέμε ότι είναι εντελώς συμβολικό το τίμημα των 5 ευρώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Υπουργέ. Καλή σας ημέρα. Εγώ σας ευχαριστώ. Θα τα ξαναπούμε και σήμερα. Καλημέρα σας.